Δεν κάνω δίαιτα πριν το καλοκαίρι. Μέσα στο σάντουιτς βάζω κασέρι. Ανταλλάζω το φαγέρι με χέρι. Με το delivery, ναι το ξέρεις. Στο γυμναστήριο δεν δίνω φράγκα. Μόνο σε γύρους, πίτσες, σουβλάκια. Μπαίνω παραγγέλνω τα κατάκα. Τρώω το σουβλάκι μες στη βάρκα. Δεν ψάχνομαι για σχέση για να σωθώ. Και μόνος μου καλά παίρνω. Το μόνο που ζητώ είναι ένα παγωτό. Να λιώνει και να τρελαθώ. Το καλοκαίρι αυτό δεν